στον δρόμο της Λαμπαδιδρομίας, από την Ακαδημία Πλάτωνος στον λόφο της Ακρόπολης. Ο Παρθενώνας στην Ακρόπολη των Αθηνών, το πιο τέλειο ποίημα που γράφτηκε με πέτρα και που κατάφεραν οι Αθηναίοι να πραγματώσουν σε 15 χρόνια. Οι λαμπαδιδρόμοι, μόλις περνούσαν τα προπήλαια, αντίκριζαν το χάλκινο άγαλμα της Αθηνάς, τάμα των Αθηναίων μετά από τη νίκη τους στο Μαραθώνα. Η θεά Πάνοπλη, με κράνος, δόρυ και ασπίδα, έλαβε στον ιερό λόφο, με ύψος να πλησιάζει τα 9 μέτρα. Ήταν ορατή σε όσους έπλεαν από το Σούνιο στον Πειραιά. Δίπλα στο άγαλμα το ερεχθείο. Εκεί οι εργαστήνες έφτιαχναν το χρυσοκέντητο πέπλο που θα αφιέρωναν στην Αθηνά τάμα όλων των Αθηναίων. Και πιο εκεί οι κόρες, οι καριάτιδες, αιώνιο σύμβολο της γυναικείας αισθητικής τελειότητας, λιγερόκορμες, ολόφρεσκες, ολόδροσες. Στον δρόμο της Λαμπαδιδρομίας, από την Ακαδημία Πλάτωνος στον λόφο της Ακρόπολης.